Hey yo, NGION in the building. So, αυτό το βίντεο αναφορά basically για το challenge το οποίο θέλω να αρχίσω. Θέλω ή θα αρχίσω, δεν ξέρω, θα το πάρω. So, anyways, basically εγώ αυτή τη στιγμή θέλω να εξηγήσω τι έχετε να κάνετε στο challenge. Basically, αυτός που συμφωνεί ότι θέλει να κάνει το challenge, του στέλνουμε 2 audio. Εσύ έχεις την επιλογή να διαλέξεις ένα από τα 2 ποιο είναι το αγαπημένο σου και ποιο σου ταιριάζει περισσότερο. Και μετά πάνω, δεν ξέρω αν είναι από εδώ ή από εδώ, δεν ξέρω πώς θα σας βγει εσένα, πώς θα βγει στο story μου. Anyways, έχει τις επιλογές εκεί που έχεις τα mentions, έχεις τα locations και όλα τα υπόλοιπα. Εσύ θα διαλέξεις το photo ή το βίντεο. Δεν ξέρω, αυτούς που έχουν iPhone ίσως να βγάζει με βίντεο. Τέλος πάντων. Το point is, διαλέγεις μια φωτογραφία ή ένα βίντεο ή της επιλογής σου 1-2 όσα θέλεις, όσα διαλέγεις εσύ και όπως είπαμε θα πρέπει να είναι το πιο gangster moment σου, τουλάχιστον σε σένα. Γράφεις hashtag gangster scene και μετά με ταγκάρεις για να μπορέσω να σε κάνω repost. Απλά να γνωρίζετε ότι τα πιο ωραία repost, τουλάχιστον τα πιο ωραία stories που θα ανεβάσετε, που θα μου στείλετε, αυτό στο τέλος θα μπουν και στο TikTok. Άρα να έχετε το νου σας, γιατί μπορεί να γίνετε TikTok famous, κάτι τέτοιο.